Θα μείνουμε στο θέμα, θα συνεχίσουμε με συζήτηση, κυρίες και κύριοι. Την πολιτική επικαιρότητα σχολιάζουμε απόψε με τον πρώην Υφυπουργό Ψηφιακής Πολιτικής, τέλεχος ΣΥΡΙΖΑ, είναι επικεφαλής και στο iSyriza. Είναι ο κύριος Λευτέρης Κρέτσος, είναι στη σύνδεσή μας και τον ευχαριστώ θερμά για το χρόνο του. Καλό βράδυ, καλησπέρα από τη Λαμία, κύριε Κρέτσο. Ευχαριστώ θερμά. Καλησπέρα σας, κυρία Τσάντζαλη, και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με το θέμα της επιστολικής ψήφου. Καταλάβαμε από την δήλωση του Προέδρου σας, του Στέφανου Κασσελάκη, ότι εσείς είστε θετικοί. Βάζετε κάποιες δικλείδες ασφαλείας, έχετε κάποιες επιφυλάξεις? Έχουμε πάρα πολλές επιφυλάξεις, αλλά προφανώς είναι θετικό να μπορούν να ψηφίζουν και οι Έλληνες του εξωτερικού. Εγώ προσωπικά, ίσως γνωρίζετε, ζω και εργάζομαι στη Βρετανία. Προφανώς αυτό είναι ένα θετικό βήμα. Απλώς υπάρχει ένα ζήτημα ως προς τη μυστικότητα της ψηφοφορίας, αν υπάρχουν συγκεκριμένα συνταγματικά κολλήματα. Επ' αυτού δεν είπε κάτι η κυβέρνηση, δηλαδή αξιοποίησε το θέμα για μια ακόμη φορά επικοινωνιακά, διότι σε αυτή την κυβέρνηση προεξάρχει μόνο η επικοινωνία. Την ουσία δεν τη βλέπουμε. Όταν λοιπόν έρθει το νομοσχέδιο, θα αποφανθούμε ακόμη καλύτερα, αλλά υπάρχει προφανώς μια καχυποψία, και πώς να μην υπάρχει, βλέποντας αυτό το οποίο συμβαίνει τα τελευταία χρόνια και στα θέματα της ελευθεροτυπίας και στα θέματα του κράτους δικαίου κτλ. Ναι. Στόχος, είπε ο Κυριάκος Μητσοτάκης, να επεκταθεί και στις εθνικές εκλογές. Εντάξει, να το δούμε όμως πώς θα γίνει αυτό, αν αυτό δεν έχει συνταγματικά κολλήματα και αν αυτό διασφαλίζει τη μυστικότητα της ψηφοφορίας και διευκολύνει τη συμμετοχή, αυτό είναι καλό. Θα ήταν επίσης ευχάριστο αν ο Κυριάκος Μητσοτάκης είχε ακούσει στο ΣΥΡΙΖΑ όταν ζητούσε από τις εκλογές του Μαΐου να υπάρχει αντίστοιχη ρύθμιση για τους εποχιακούς εργαζόμενους στον τουρισμό, οι οποίοι άνθρωποι δεν μπόρεσαν να πάνε να ψηφίσουν διότι το κόστος ήταν πάρα πολύ μεγάλο. Ας πούμε ότι τώρα είναι καλό αυτό το βήμα, αλλά πρέπει να το δούμε. Τώρα, όσον αφορά το ότι δεν έχουμε εμπιστοσύνη σε αυτή την κυβέρνηση, επαναλαμβάνω δύο κομβικά ζητήματα τα οποία εκθέτουν διεθνώς τη χώρα με διάφορες εκθέσεις: τα ζητήματα του κράτους δικαίου και τα ζητήματα της ελευθερίας του τύπου. Στο ζήτημα της αποχής θα βοηθήσει? Θα βοηθήσει υπό προϋποθέσεις, έτσι. Δηλαδή το ότι γεγονός ότι δίνεται μια δυνατότητα δεν σημαίνει ότι αυτό θα αυξήσει τη συμμετοχή κατά ανάγκη. Μια συμμετοχή, ας πούμε, για παράδειγμα στο ΣΥΡΙΖΑ είχαμε πρόσφατα, όπως γνωρίζετε, σοκομματικές εκλογές. Ναι. Είχαν τεράστια επιτυχία, γέμισαν τα εκλογικά κέντρα από κόσμο και μάλιστα ετερόκλητο σχήμα πολιτών, δηλαδή από όλες τις κοινωνικές κατηγορίες, κάτι το οποίο ήταν ως ένα βαθμό απρόσμενο για ένα κόμμα το οποίο είχε υποστεί μια μεγάλη ήττα 2 μήνες πριν. Αυτό δεν σημαίνει, επιστολική ψήφος υπάρχουν και σε άλλες χώρες και η συμμετοχή παραμένει χαμηλή. Έχει πολύ μεγάλη σημασία να δούμε τι ακριβώς θα φέρει η κυβέρνηση ως νομοσχέδιο. Επαναλαμβάνω, για εμάς οτιδήποτε διευκολύνει τη συμμετοχή των πολιτών στις εκλογές, που είναι ένας πολύ βασικός θεσμός δημοκρατίας, είναι καλό, αλλά δεν μπορούμε να μην έχουμε τις επιφυλάξεις μας από αυτή την κυβέρνηση. Τις κρατάμε λοιπόν. Αρχές του 24, το Γενάρη θα δούμε τις λεπτομέρειες του νομοσχεδίου. Θα περιμένουμε τότε. Θα περιμένουμε να δούμε την πρωτοβουλία ολοκληρωμένη, πώς θα φέρει το νομοσχέδιο κυβέρνηση και θα έχουμε την ευκαιρία να το σχολιάσουμε και τότε. Πάμε τώρα στα όσα έχουν συμβεί στο κόμμα σας τους τελευταίους μήνες. Και θέλω ανθρώπινα αρχικά, κύριε Κρέτσο, να σας ρωτήσω εσείς πώς νιώθετε με όλο αυτό που έχει συμβεί. Θα σας απαντήσω κι εγώ πολύ ανθρώπινα. Εγώ είμαι από τους ανθρώπους που στεναχωρέθηκα πάρα πολύ με το αποτέλεσμα των εκλογών του Μαΐου και του Ιουνίου. Ήταν μια συντριπτική ήττα για το ΣΥΡΙΖΑ, όμως η δημοκρατία έχει κανόνες. Και ο κόσμος μας είπε ότι είμαστε το κόμμα της εξωματικής αντιπολίτευσης και πρέπει να εκπληρώσουμε αυτό το ρόλο και αυτή την εντολή. Η αλήθεια είναι ότι το καλοκαίρι ήταν λίγο δύσκολο, δηλαδή στην Κομουνδούρου πραγματικά άκουγες την ηχό σου. Υπήρχε πολύ μεγάλη απογοήτευση. Αυτή έγινε πολύ πιο μεγάλη όταν ο Αλέξης Τσίπρας αποφάσισε να φύγει από την ηγεσία του ΣΥΡΙΖΑ. Και οφείλω να πω ότι κάποια στιγμή εμφανίστηκε ο κύριος Κασσελάκης και εκεί ξαφνικά οδηγηθήκαμε σε εσωκομματικές εκλογές οι οποίες κατάφεραν να γίνουν ένα μείζον πολιτικό γεγονός. Αν δεν προέκυπτε ο Στέφανος Κασσελάκης, δηλαδή θα υπήρχε μια εντελώς διαφορετική πορεία σήμερα, λέτε?
Έτσι φαίνεται. Έτσι φαίνεται. Αυτή ήταν η δική μου εμπειρία. Σας απαντάω εντελώς ανθρώπινα και, ειλικρινά, και με απόλυτη ειλικρίνεια. Φαίνεται ότι θα έβγαινε η κυρία Ιέφη Αχτσιόγλου, αλλά δεν υπήρχε ενδιαφέρον. Έχω πει και μια φράση που ίσως ενοχλήσει και κάποιους συντρόφους, αλλά ήταν σαν να έχουμε κάποιον στο φέρετρο και ξαφνικά έρχεται ο κ. Κασελάκης και χτυπάει κάποιος μέσα από το φέρετρο και θέλει να βγει. Και βγαίνει πολύ δυναμικά. Και πραγματικά, αν σκεφτούμε λίγο, αν αναλογιστούμε, ότι περίπου 2 μήνες πριν, γιατί οι εκλογές ολοκληρώθηκαν στο τέλος του Σεπτεμβρίου μετά τις καταστροφικές πλημμύρες που καθυστέρησαν το τελικό αποτέλεσμα. Αν σκεφτούμε ότι πριν 2 μήνες είχαμε μια εντελώς διαφορετική εικόνα για το ΣΥΡΙΖΑ και μετά από 2 μήνες μπήκαμε σε μια φάση μιζέριας και ισοστρέφειας, με αποτέλεσμα να υπάρχουν και κάποιες αρνητικές δημοσκοπήσεις, οι οποίες θεωρώ ότι δεν είναι και πάρα πολύ καλός δείκτης. Ναι, είναι 5. Εχθές είχαμε την 5η κατά σειρά, κύριε Κρέτσο, που σας φέρνει στην 3η θέση και στη δημοφιλία τον Στέφανο Κασελάκη στο 5%. Και είναι ένα στοιχείο που θέλω να το σχολιάσουμε, γιατί μόλις αναφερθήκατε σε όλον αυτόν τον ενθουσιασμό που υπήρχε στους ανθρώπους που στήθηκαν στις ουρές. Πολύ γρήγορα ξεφούσκωσε όλο αυτό το πράγμα. Γιατί? Δεν θεωρώ ότι ξεφούσκωσε. Θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή ο ΣΥΡΙΖΑ τους τελευταίους 2 μήνες βγάζει μια κακή εικόνα. Η κορύφωση αυτής της κακής εικόνας ήταν η προηγούμενη εβδομάδα, όπου είχαμε μια διάσπαση. Από εκεί και πέρα όμως ο ΣΥΡΙΖΑ θεωρώ ότι έχει πολύ μεγάλη διείσδυση στην ελληνική κοινωνία. Αυτό το βλέπουμε, υπάρχουν και άλλοι δείκτες. Από τις ίδιες επισκέψεις του κύριου Κασελάκη με τον κόσμο, που βλέπουμε πόσο μεγάλη και σημαντική και άμεση επαφή έχει με τον κόσμο, αλλά εγώ το βλέπω προσωπικά και από τον Άι ΣΥΡΙΖΑ, όπου πραγματικά σε οποιαδήποτε δραστηριότητα κάνουμε υπάρχει τεράστια συμμετοχή. Θέλω επίσης να σας πω για τις δημοσκοπήσεις ότι μπορεί να είναι 5 αυτή την εβδομάδα, αλλά η δημοσκοπήση είναι πάντα μια φωτογραφία της στιγμής. Μπορεί την άλλη εβδομάδα να έχουμε άλλες δημοσκοπήσεις ή την Κυριακή να έχουμε άλλες δημοσκοπήσεις. Καλό είναι να μην βιαζόμαστε. Η δική μου άποψη, από τις δικές μας δράσεις πάντως, και από αυτά που κάνουμε και βλέπουμε, είναι ότι υπάρχει πολύ μεγάλη δίψα του κόσμου ο ΣΥΡΙΖΑ να γίνει ξανά ένα πολύ μεγάλο κόμμα που θα διεκδικήσει την εξουσία. Μακάρι, γιατί χρειαζόμαστε ισχυρή αξιωματική αντιπολίτευση. Έχει χαθεί η ισορροπία στο πολιτικό σύστημα. Απλά εγώ αναρωτιέμαι ότι αν για την δημοσκοπική κατάρρευση ευθύνεται αυτή η τοξικότητα, οι δηλώσεις αυτών των στελεχών στα τηλεοπτικά μέσα, η διάσπαση, οι αποχωρήσεις κτλ. Αν συνεχιστεί η δημοσκοπική κατάρρευση, ποιος θα φταίει, αναρωτιέμαι μετά? Θα σας απαντήσω πάλι με απόλυτη ειλικρίνεια και προσωπική, είναι καθαρά προσωπική άποψη. Θεωρώ ότι εδώ υπάρχει ένα σχέδιο εξόντως του ΣΥΡΙΖΑ από μεγάλα και συγκεκριμένα οικονομικά συμφέροντα. Συμφέροντα τα οποία βρίσκονται πολύ κοντά στο περιβάλλον του κυρίου Μητσοτάκη, ο οποίος έχει πάρει το Ταμείο Ανάκαμψης και μοιράζει έργα και δουλειές και δεν ξέρουμε καν οι πολίτες το τι μας γίνεται. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά τι συμβαίνει με την ακρίβεια. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά τι συμβαίνει με τα ταμιακά διαθέσιμα. Όταν όμως τα δεις τα οποία μοιράζουν από εδώ και από εκεί με απευθείας αναθέσεις, κανένας δεν τα ξέρει, διότι δεν υπάρχει διαφάνεια σε αυτή τη χώρα, δυστυχώς. Αυτό που εγώ μπορώ να σας πω έτσι, και θεωρώ ότι κανένας δεν πρέπει να είναι επιπόλαιος, διότι ο κόσμος πραγματικά έχει το δικό του αισθητήριο, είδε αδυναμίες στο ΣΥΡΙΖΑ. Θεώρησε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ πρέπει να είναι αξιωματική αντιπολίτευση. Με αυτό το ποσοστό μας επιβράβευσε ή μας αποδοκίμασε αν είναι το ποτήρι μισογεμάτο, άδειο, αυτό μας το κρίνει ο καθένας. Εμείς πρέπει να κάνουμε τη δουλειά μας σωστά και να δούμε πού θα πάει αυτή η ιστορία. Θέλω όμως να σας πω κάτι. Υπάρχει και ένα δεδομένο το οποίο κανένας δεν μπορεί να το παραγνωρίζει. Και αυτό είναι το αποτέλεσμα των δημοτικών και των περιφερειακών εκλογών. Όπου και πάλι προσωπική άποψη, θεωρώ ότι ένα μεγάλο μέρος του κόσμου, αφού έβγαλε την τυπική του υποχρέωση την πρώτη Κυριακή, καταλαβαίνετε τι εννοώ, στη δεύτερη Κυριακή αποδοκίμασε, μαύρισε τη Νέα Δημοκρατία και τον Κυριάκο Μητσοτάκη παντού, με εξαίρεση την Πελοπόννησο που ήταν ο εκλεκτός του κυρίου Σαμαρά. Σε αυτές τις ευρωεκλογές λοιπόν, που πάλι δεν διακυβεύεται αν θέλετε και η υπόθεση του ποιος είναι πρωθυπουργός και είναι μια παραδοσιακά πιο χαλαρή ψήφος που μπορεί να εκφραστεί η δυσαρέσκεια, μην έχετε αμφιβολία ότι μπορούμε να δούμε
πολύ μεγάλες ανατροπές στο εκλογικό αποτέλεσμα. Για πόσο μας, μεγάλες αναρωτιόμαστε, γιατί από το 41-40 και να πέσει και να χάσει και 10 μονάδες και 15 να χάσει η Νέα Δημοκρατία, αν εσείς παραμείνετε στο 10%, εκεί γύρω από το 10% και πιο κάτω, γιατί φλερτάρετε και με μονοψήφιο τώρα, η αλήθεια είναι, όλη η αντιπολίτευση είστε εκεί κάπου στο φάσμα του 10%. Πάλι κυρίαρχος θα είναι ο Κυριάκος Μητσοτάκης, κύριε Κρέτσο, και στις ευρωεκλογές. Είναι εντυπωσιακό πάντως πόσο κυρίαρχος είναι ο Κυριάκος Μητσοτάκης και πόσα γκρίνια ακούς όταν πηγαίνει στο σούπερ μάρκετ και στο ταμείο, έτσι. Αλήθεια, αυτό είναι εντυπωσιακό. Αλλά εγώ θέλω να σας πω ότι τη δεύτερη Κυριακή οι πολίτες έδειξαν τι ακριβώς θέλουν. Ο Κώστας Μπακογιάννης είχε πάρει 43%. Το λέω μιας και σε κανάλι της Στερεάς Ελλάδας, νομίζω καταλαβαίνετε τι εννοώ. Και είδατε πώς πήγε αυτή η ιστορία. Υπάρχει δυσαρέσκεια στον κόσμο, υπάρχει μεγάλο ποσοστό φτώχειας και ανέχειας και τα πράγματα δεν είναι τόσο ρόδινα όσο θέλουν να μας πείσει η κυβερνητική προπαγάνδα. Επομένως τώρα για μας σε αυτό το πλαίσιο. Και για εσάς όμως δεν θα είναι ρόδινα, γιατί θα έχετε και μια αντιπολίτευση εκ των έσω τώρα με τη νέα κοινοβουλευτική ομάδα που δημιουργήθηκε. Αλήθεια. Θέλω να σας ρωτήσω, έχετε τόσο μεγάλη ιδεολογική απόσταση με αυτούς τους συντρόφους σας? Δηλαδή, αυτοί προκρίνουν ιδεολογικό κόλλημα, να το πω έτσι. Ότι εσείς έστρεψε προς τα δεξιά, προς το κέντρο, προς κάπου αλλού έστρεψε ο Στέφανος Κασσελάκης και νιώθουν αριστεροί. Εσείς πώς νιώθετε και πώς θα γίνει η αντιπαράθεση, πιστεύετε, μέσα στο ελληνικό κοινοβούλιο τώρα, με αυτή την ομάδα? Κυρία Τσάντζαλη, πάλι προσωπικά και ανθρώπινα, εγώ προχθές είδα και ένα tweet του Νάσου του Ηλιόπουλου. Εγώ με αυτούς τους ανθρώπους είμαι σύντροφος, δουλέψαμε αρκετά χρόνια μαζί, σε δύσκολες συνθήκες. Δυσκολεύομαι να κατανοήσω, δεν αντιλαμβάνομαι, δεν μπορώ να υπερασπίσω αυτή την επιλογή πολιτικά, διότι ο Στέφανος ο Κασσελάκης δεν άλλαξε ούτε το καταστατικό του κόμματος, ούτε αποκήρυξε τις θέσεις μας με τις οποίες προσήλθαμε στο εκλογικό σώμα και ζητήσαμε την ψήφο του. Ο Στέφανος ο Κασσελάκης είναι ένας νέος άνθρωπος, ταραλέος άνθρωπος, από πολλές πλευρές. Είναι ένας άνθρωπος που ήρθε από το εξωτερικό, έχει τη δική του αισθητική και τη δική του αντίληψη, αλλά ούτε αμφισβήτησε. Ούτε αριστερός είναι για εσάς? Είναι αριστερός? Μα δεν μπορώ... Τι σημαίνει γιατί αριστερός? κάνουμε τώρα αναγκαστικά, έχουμε βγάλει τα αριστερόμετρα και μετράμε. Θα γίνεται αυτή η συζήτηση. Να κάνω εγώ τότε μια αντίστροφη ερώτηση. Αν αυτός ο νέος πολιτικός σχηματισμός ευνοήσει τον Κωνσταντίνο, τον Κυριάκο Μητσοτάκη, είναι αριστερή επιλογή? Αν αφήσουμε τον ελληνικό λαό στη μονοκρατορία, στην παντοδυναμία του Κυριάκου Μητσοτάκη, με τις πολιτικές λιτότητας, με τη μορφή της ακρίβειας, της αδράνειας να λάβει μέτρα για την ακρίβεια, με αυτό που φέρνει το έκτρωμα όσον αφορά την πρώτη κατοικία, αυτό είναι αριστερή πολιτική? Και ποιον απέκλεισε ο Στέφανος ο Κασσελάκης? Απέκλεισε συγκεκριμένα στελέχη, δεν τους έδωσε θέσεις ευθύνης μέσα στο κόμμα? Θέλω να σας πω κάτι. Έδωσε εξήγηση σε αυτό. Η Έφη Αξιόγλου, παραδείγματος χάρη, είπε ότι εγώ δεν μπορούσα να πάρω τον τομέα οικονομικών και να κάνει αυτές τις δηλώσεις που έκανε στον ΟΣΕΒ. Πώς θα μπορούσα να το διαχειριστώ? Είπε, παραδείγματος χάρη, απάντησε. Έκανε κάποιες δηλώσεις και εμένα δεν μου άρεσε πολύ η ομιλία του κυρίου Κασσελάκη στο ΟΣΕΒ. Αυτό τι σημαίνει? Ότι θα απορρίψω ένα αποτέλεσμα το οποίο ήταν μια δημοκρατική διαδικασία? Αν είναι έτσι, τότε γιατί βάλαμε τον κόσμο να έρθει να ψηφίσει? Δεν καταλαβαίνω. Αυτά έπρεπε να του δώσουν περισσότερο χρόνο, λέτε. Επειδή είναι φίλοι μου, επιμένω σύντροφοι, δυσκολεύομαι να πω κάτι αρνητικό, όμως θεωρώ ότι πολιτικά δεν ήταν υπερασπίσιμη αυτή η επιλογή. Τέλος πάντων όμως έγινε. Και από την άλλη δεν φεύγει κάποιος από το σπίτι του, εκεί που έχει δώσει την ψυχή του τόσα χρόνια, δεν φεύγει για ψήλου πήδημα. Κοιτάξτε, θα κρυφθεί ο καθένας μας, δεν θέλω να πω κάτι παραπάνω. Εγώ θέλω να πω ότι εμείς πρέπει να κάνουμε τη δουλειά μας, να τιμήσουμε την εμπιστοσύνη αυτών που μας ψήφισαν και παραμένουν να βρίσκονται κοντά μας και να του δώσουμε ευκαιρίες για μεγαλύτερη δράση, για να τον υπερασπίσουμε καλύτερα, να ακούσουμε τη φωνή του. Και αυτό προσπαθούμε να κάνουμε και μέσω της πλατφόρμας του iSyriza. Πάμε τώρα στο iSyriza, έτσι. Έχετε πει, παραδείγματος χάρη, ότι είχατε προβλέψει ότι θα εκλεγεί ο Στέφανος Κασσελάκης, γιατί βλέπατε τα μηνύματα που ερχόντουσαν στο iSyriza. Ισχύει αυτό? Θυμάμαι καλά τη δήλωσή σας? Οπότε τώρα μπορείτε να μας βοηθήσετε να καταλάβουμε, πιστεύω, και πόσοι αποχωρούν τελικά και το τι γίνεται. Γιατί οι ΔΕ λένε ότι φεύγουν χιλιάδες στελέχη και τα λοιπά και αποδεκατίζεται το κόμμα. Εσείς λέτε ότι καθημερινά γίνονται χιλιάδες εγγραφές στο iSyriza. Τι ισχύει λοιπόν?
Αφού πρώτα μου απαντήσετε και για το τι μηνύματα παίρνατε κατά την εσωκομματική διαδικασία. Για όλα θα σας απαντήσω, κυρία Τσάντζαλη, διότι και εκτιμώ και το κανάλι σας και το δελτίο σας. Το γνωρίζω. Ότι θεωρώ ότι πρέπει να υπάρχουν σοβαροί περιφερειακά μέσα ενημέρωσης για να έχουμε πραγματικό πλουραλισμό σε αυτή τη χώρα. Ένα από τα μεγάλα προβλήματα που έφεραν τη χώρα στα μνημόνια, τα φέρνουν σε δυσκολίες. Τώρα σε ένα σχέδιο μπροστά μας με τα funds και τους services να αγοράζουν ενδεχομένως και για ξένα συμφέροντα τεράστιες περιουσίες και ακίνητη περιουσία, ακόμη και κοντά στα σύνορα, έχει να κάνει με την έλλειψη ενημέρωσης, σωστής και αντικειμενικής. Λοιπόν, εγώ μιλάω με στοιχεία. Τα στοιχεία λοιπόν δείχνουν τα δικά μας στον iSeries, ότι έχουμε δραματική αύξηση των μελών, και τα στοιχεία τα οποία πήρα από το οργανωτικό τμήμα του ΣΥΡΙΖΑ δείχνουν ένα ποσοστό το οποίο δεν ξεπερνάει το 5% στο σύνολο των αποχωρησάντων. Θέλω να πω ότι υπάρχει μια τεράστια αναντιστοιχία. Μπορεί να έχουμε 11 βουλευτές που έφυγαν, όμως η βάση του σώματος, η βάση των μελών του ΣΥΡΙΖΑ δεν έχει ακολουθήσει, και αυτό είναι αντικειμενικά μετρήσιμα στοιχεία, τα οποία αν είχα και τη δυνατότητα να τα πω δημοσίως από την ηγεσία του κόμματος, τον έκανα. Δεν υπάρχει κανένας λόγος, νομίζω, και να κρυβόμαστε. Είναι πραγματικά, δεν υπάρχει. Το κρατάμε αυτό. Τώρα, με ρωτήσατε κάτι άλλο και συγγνώμη, ξεχάστηκα. Όχι, μέσω του iSeries έχετε αυτή την επαφή με την κοινωνία. Γνωρίζατε ήδη, είπατε, έχετε κάνει αυτή τη δήλωση ότι εγώ ήξερα ότι θα βγει ο Στεφανός Κασσελάκης, το βλέπαμε στο iSeries. Ναι, αυτό. Εγώ προσωπικά έμεινα σιωπηλός. Δεν έκανα την παραμικρή κουβέντα για τα εσωκομματικά του ΣΥΡΙΖΑ. Ποτέ δεν το είχα κάνει, άλλωστε. Δεν ασχολούμαι. Δεν γνωρίζουμε ποιον ψηφίσατε και ποιον στηρίξατε. Δεν κατάφερα να βρω δήλωσή σας. Ψήφισατε στον πρώτο γύρο τον Νίκο τον Παπά, ναι, και στο δεύτερο του Στέφανο Κασσελάκη. Θεωρώ όμως, αλλά απέφυγα την παραμικρή εμπλοκή, ναι, για δύο λόγους. Πρώτον, διότι θεωρώ ότι ήταν λάθος και μας έφερε σε πολύ δύσκολη κατάσταση αυτή η ιστορία με τις τάσεις. Αυτό ήταν ένα λάθος. Αν εγώ ποτέ ήμουν υποψήφιος ΣΥΡΙΖΑ, θα έλεγα δεν θέλω να ψηφίσει ποτέ κανένας από καμία τάση, δεν θέλω τη στήριξη καμία τάσεως. Το δεύτερο, γιατί ως iSeries έπρεπε να τηρήσουμε να βοηθήσουμε ουσιαστικά την εσωκομματική διαδικασία να γίνει ένα μείζον πολιτικό γεγονός, και όπως έγινε. Όμως το Μάιο είχαμε κάνει 2 έρευνες με ένα πολύ μεγάλο δείγμα και αξιόπιστο δείγμα, διότι ήταν πραγματικά θερμή και τιμητική ανταπόκριση των μελών του iSeries, και κάναμε και μια ανάλυση όλων των στοιχείων τα οποία είχαμε λάβει με τα emails και τα λοιπά. Εκεί λοιπόν προέκυπταν κάποια πολύ ενδιαφέροντα σημεία. Μιλάμε τώρα για ένα ανύποπτο χρονικό διάστημα πριν τις εκλογές του Μάιου, πριν την πολιτική ήττα που είχαμε το Μάιο. Και εκεί έβγαιναν πολύ συγκεκριμένες απόψεις από ένα πολύ μεγάλο δείγμα από τα μέλη του ΣΥΡΙΖΑ, που λέγανε ότι δεν υπερασπίσατε το κυβερνητικό σας έργο, που λέγανε ότι δεν είχατε καλή τηλεοπτική παρουσία και γενικότερη παρουσία στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Τα μέλη μας λέγανε ότι είχαμε πολυγλωσσία. Άλλα έλεγε ένας, άλλα έλεγε άλλος. Και πάρα πολλά άλλα πράγματα, τα οποία έχουν να κάνουν με την ανανέωση των ανθρώπων και που βγαίνουν στα μίντια και του λόγου, και με το να μπορέσουμε να μιλήσουμε ως ένα κόμμα εξουσίας με προτάσεις πολιτικής πολύ συγκεκριμένες. Αυτά λοιπόν είναι μετρήσιμα, είναι αντικειμενικά, έγιναν σε ανύποπτο χρονικό διάστημα, και τώρα όπως τι σας λένε τα στελέχη, κύριε Κρέτσο, γιατί τρέχει και ένα ερωτηματολόγιο, το ανέβασε στην... Τώρα τρέχει λοιπόν μια νέα έρευνα, και για λόγους και επαγγελματικής διαστροφής, αν αυτή η έρευνα ό,τι βγάλει, ακόμη και αν είναι και ενάντια για την ηγεσία, εμείς θα την παρουσιάσουμε, διότι τιμούμε την εμπιστοσύνη του κόσμου στον iSeries. Είναι μια ευκαιρία, θέλουμε να ακούσουμε τη φωνή του, να μας πει τι θέλει, για να μπορέσουμε να γίνουμε καλύτεροι, να αντιπαλέψουμε αυτή τη βαρβαρότητα που ζούμε και αυτή που έρχεται. Ναι. Είναι έμπνευση του Αλέξη Τσίπρα το iSeries, έτσι, το 19 δημιουργήθηκε. Το iSeries ξεκίνησε με τον Αλέξη Τσίπρα, ήταν ιδέα του Αλέξη του Τσίπρα. Δυστυχώς, για λόγους που ίσως έχουν να κάνουν και με τα εσωκομματικά μας προβλήματα, αυτή η ιστορία τόνισε, και κάποια στιγμή ο ίδιος ο Αλέξης Τσίπρας μου ζήτησε
να το επαναφέρουμε στις ράγες και να το ενισχύσουμε. Και σας κληρονόμησε ο Στέφανος Κασσελάκης τώρα και τον βοηθάτε. Μας κληρονόμησε ο Στέφανος Κασσελάκης, αλλά θέλω όμως να πω και σε αυτό ότι ο Στέφανος Κασσελάκης αναγνώρισε από την αρχή πόσο σημαντικό είναι να μπορεί ένα πολιτικό κόμμα, ένα μεγάλο πολιτικό κόμμα, ναι, να επικοινωνεί με τα μέλη του και με ψηφιακό τρόπο, διότι πάρα πολύ απλά, παρόλο ότι επαναλαμβάνω και για μένα αυτό πιστεύω, η τηλεόραση παραμένει ο βασιλιάς της ενημέρωσης και της ψυχαγωγίας, εντούτοις δαπανούν οι πολίτες ολοένα και περισσότερο χρόνο μπροστά από την οθόνη του κινητού, του Άρα υπολογιστή. ο στόχος είναι να πιάσετε τον παλμό της κοινωνίας και να συνδιαμορφώσετε το πρόγραμμά σας στο επόμενο διάστημα για το πώς θα πορευτείτε. Ακριβώς. Αυτό θα κάνετε. Ακριβώς. Ο στόχος μας είναι να δυναμώσουμε τη φωνή του απλού μέλους του ΣΥΡΙΖΑ. Και πιστέψτε με, είναι πάρα πολύ συγκινητικές ιστορίες που έχω ακούσει. Ακόμη και στην ναι, αλλά πρέπει να εγγραφώ για να συμμετάσχω. Αυτό δεν είναι. Βέβαιως πρέπει να εγγραφείτε. Ναι. Εγώ θα ήθελα να συμμετάσχω, πρέπει να δεν θέλω να γίνω μέλος του ΣΥΡΙΖΑ, κύριε Κρέτσο. Να γίνετε, κυρία Τσάντζαλη, σας περιμένουμε ανοιχτά. Σας μεταφέρω μια σκέψη που μπορεί να κάνει κάποιος τηλεθεατής μας. Αυτό δεν είναι δεσμευτικό, δεν είναι σαν να βάζετε, πάλι να περιχαρακώνεστε, να το πω έτσι. Όχι, είναι μια προσπάθεια να βρεθούμε μαζί, να ακούσουμε τη φωνή όλων, μέσα από έρευνες, μέσα από θεματικά think tanks, μέσα από μια νέα πλατφόρμα ενίσχυσης οικονομικής και crowdsource funding συμπολιτών μας που έχουν ανάγκη, μέσα από μια ακαδημία εργασίας που ετοιμάζουμε, μέσα από πάρα πολλά projects τα οποία θα επιχειρήσουμε το επόμενο χρονικό διάστημα το άμεσο, ώστε ο ΣΥΡΙΖΑ να έχει ακριβώς όλη αυτή την ψηφιακή παρουσία που έχουν τα μεγαλύτερα κόμματα σε παγκόσμιο επίπεδο. Το έχει ανάγκη η κοινωνία. Εμείς το βλέπουμε. Είχαμε 3.000 βιογραφικά μέχρι στιγμής στα θεματικά think tanks. Έχουμε πάνω από 5.000 μέλη τα οποία έχουν συμπληρώσει την νέα μας έρευνα, ενώ τρέχει ήδη κοντά στις 48 ώρες. Σε κάθε κάλεσμα που κάνουμε βρίσκουμε μεγάλη ανταπόκριση. Τα metrics μας, οι μετρήσεις μας, αυτά που μετράνε τις επιδόσεις μας όσον αφορά τα θεματικά μας newsletter έχουν τεράστια επιτυχία. Τα βίντεο τα οποία παράγουμε έχουν απήχηση. Ο κόσμος στην Ελλάδα είναι σκεπτόμενος. Μπορεί να έχει λίγο απελπιστεί από την πολιτική και από τους πολιτικούς με την ευρύτερη έννοια του όρου. Μπορεί να ασφικτιά στο πεδίο της ενημέρωσης. Όμως υπάρχουν ακόμη και καλοί δημοσιογράφοι και καλές φωνές και καλή πολιτική και πρέπει να εμπιστευτούμε ξανά τη δημοκρατία και την πολιτική για να αλλάξουμε τα πράγματα. Εγώ θα σας ευχηθώ καλή δύναμη. Είναι πολύ δύσκολο το πόστο που έχετε αναλάβει. Είναι σκληρός ο κόσμος του διαδικτύου. Δύσκολος. Είναι σκληρός και θέλω να σας πω κάτι, αν μου επιτρέπετε. Ξέρω ότι ο χρόνος είναι αμήλικτος και τηλεοπτικός. Υπάρχει ένας καθηγητής στο Stanford University στην Αμερική, ο Περσίλη, ο οποίος λέει ότι ακριβώς το σύμπαν του διαδικτύου μας έχει κληρονομήσει δύο πολύ αρνητικά στοιχεία. Το ένα είναι ότι πολλοί λογαριασμοί δεν υπάρχουν, είναι ρομποτάκια, είναι τα bots. Ναι. Το δεύτερο, ότι η ανωνυμία του διαδικτύου μπορεί να είναι και σε βάρος της ελευθερίας του λόγου. Και αυτό είναι το μεγάλο διακύβευμα. Όμως, κυρία Τσάντζαλη, προς Θεού, μακριά από ατραπούς, όπου μπορούν πραγματικά να γίνουν ακόμη πιο επικίνδυνοι. Δηλαδή να έρθουν οι κυβερνήσεις και να εκμεταλλευτούν αυτά τα γεγονότα και να φέρουν νόμους και ρυθμίσεις που δεν επιτρέπουν ούτε στους δημοσιογράφους ούτε στους πολίτες να εκφράζουν τις σκέψεις τους ελεύθερα, και αυτό καμιά φορά σημαίνει και με ανώνυμο τρόπο. Το λέω γιατί έχουμε και μια νέα ρύθμιση τώρα, ένα νέο κυνηγητό στους δημοσιογράφους σήμερα και δεν ξέρω πού αλλού θα πάμε. Είναι πολύ επικίνδυνα αυτά τα πράγματα για το μέλλον. Φανταστείτε, θα συμφωνήσω απόλυτα, να μην μπορούμε να μοιραστούμε μια πληροφορία για έναν επιχειρηματία ο οποίος μπορεί να έχει τις οικονομικές δυνατότητες, τους μπράβους, 1002 άλλα πράγματα και να μην επιτρέπει στους πολίτες να μιλάνε. Ευχαριστώ θερμά για απόψε. Ευχαριστώ για το χρόνο σας. Να είστε καλά. Καλή δύναμη. Καλή συνέχεια.